Πόσα λεφτά είναι η λίστα Λαγκάρντ, έχεις ακούσει ποτέ? Όλα τα σύνολο των καταθέσεων πήγαν, πόσα είναι? Πόσα είναι? 2 δισεκατομμύρια ευρώ. Πόσα μας λείπουνε το χρόνο, ξέρεις? Το 10 πώς μας λείπανε? Πόσα? 24 το χρόνο. Και τι κάνουμε γι' αυτό? Θέλω να σου πω ότι δεν έχει σχέση το ένα με το άλλο. Μην ακούς τον αυτιά, το φίλο μου, δεν έχει σχέση. Πράγματι, καλό είναι να πεταχτεί η φοροδιαφυγή, αλλά καλύτερα ένα μικρό κομμάτι αυτού που μας λείπει. Το υπόλοιπο δεν το βρούμε. Δεύτερον, δεν μπορούμε να δανειζόμαστε να παίρνει λεφτά η Μέρκελ με 1% σύμφωνα με το τελευταίο δημοσίευμα τη Χατζηνικολάου και να τα δίνει τα λεφτά με 6 με 7. Γιατί μας τα χρώστα για εμάς. Σε ποιον δανείζει αυτά? Σε εμάς. Με 2,5 δανειζόμαστε. Σου ξαναέγραψε και προχθές. Εμείς δανειζόμαστε με 2,5. Διάβαζε στους Πέρσες με 7 δανείζεται η Ισπανία. Δεν σε προβληματίζει, Άδωνη, δεν σε προβληματίζει ότι ο μεγάλος Εσύλος γράφει για τους Πέρσες. Χαίρομαι που ήρθες, και ενώ να πει για το Μαραθώνα. Θέλω να αναδείξω στον κόσμο τι συμβαίνει. Τι συμβαίνει? Σου είπα κανονικά δάνεια. Και μου λέει για σημειώσεις. Έρχεσαι στην τηλεόραση μετά από 2 χρόνια και μου λες. Μου λες φοραπαλλαγές, μου λέμε φόρο φυγάνε. Δεν μπορούμε να τους πιάσουμε. Και μου λες. Όχι να τους πιάσουμε, σου είπα. Αλλά δεν μας λείπει το πρόβλημα. Γιατί είναι ένα μικρό κλάσμα αυτό που μας λείπουν. Τι δεν καταλαβαίνεις? Και όλοι να την πιάσουμε. Όλα. Δηλαδή, άμα πεθάνει ο κόσμος όλος, δηλαδή για να σωθεί η Ελλάδα χωρίς Έλληνες, θα είναι σωστό? Ποιος το είπε? Είναι δίκιο? Πεθάνει ο κόσμος. Πηδάνε τα μπαλκόνια. Πάω με τη σειρά. Για να καταλάβεις γιατί πραγματικά είναι κρίμα. Ένας άνθρωπος που διαβάζει την αρχαία γραμματεία όπως την ξέρει, να πέφτει σε τέτοιες λαϊκίστικες ανοησίες. Η Γερμανία δανείζεται όπως όλα τα κράτη. Με τη σειρά, να στα εξηγήσω. Από την ελεύθερη αγορά. Επειδή η οικονομία της είναι πολύ σταθερή και πολύ καλύτερη των υπολείπων ευρωπαϊκών κρατών, οι άνθρωποι που έχουν λεφτά προτιμούν να τα πάνε στη Γερμανία τα λεφτά και να χάνουν, παρά να τα πάνε στην Ισπανία με 7% και να κερδίζουν. Δεν τα παίρνουν τα λεφτά αυτά η Γερμανία από σένα και από μένα. Δεν είναι μέτρα, ρε Άδωνη, αυτά. Μωρέ Άδωνη, δεν είναι μέτρα. Πάμε τώρα. Αυτές είναι αποφάσεις που στέλνουν, είναι μέτρα για φέρετρο. Και η Ιταλία με 5,5 είναι μέτρα και για φέρετρο. Μας δανείζουν με 2,5. Δεν το καταλαβαίνεις αυτό? Τα ακούσεις λίγο όμως. Ναι. Σου λέω, δεν είναι μέτρα αυτά. Για να υπάρχει μέτρο, πρέπει να υπάρχει κάποιος μετρονόμος, κάποιος να ξαναμετράει. Τούτοι οι άνθρωποι μετράνε 1, κάνουν λάθος. Μετράνε 2, κάνουν λάθος. Είναι φανερό, δεν ξέρουν να μετράνε. Πάμε για τον κρεμό. Καταλάβαμε. Πάμε για τον κρεμό. Δεν έχω παρά μόνο ένα λεπτό. Δεν είναι μέτρα. Ωραία, να Βαγγέλο, επίτρεψε με λίγο, επειδή ξέρω ότι αγαπάς τον Παλαμά, να πω και 2 τελευταίους στίχους πριν κλείσω. Δεν έχεις όλοι πεθεούς. Νομίζω ότι μου έχουν έρθει 30 μηδέ λεβέντες η όσα. Δεν θα διαβάζω. Δεν έχεις όλοι πεθεούς. Μηδέ λεβέντες η όσα. Ραγιάδες έχεις μόναχα. Σκυφτούς για το χαράτσι. Κούφχοι κι οκνοί καταφρονούν τη θιά τραχιά σου γλώσσα. Των Ευρωπαίων περίγελο και των αρχαίων παλιάτσι. Ευχαριστώ όλους τους τηλεθεατές που με ανέφηκαν τη στιγμή αυτή και ελπίζω τον Άδωνη να το φωτίσει ο Θεός, αμήν Παναγία μου, να μην ψηφίσει τα μέτρα αυτά που είναι μέτρα, μέτρα νεκροθάφτη για την ελληνική οικονομία. Ξέρει πώς τον αγαπώ. Ναι, εντάξει. Δεν προσωπικά τα θέματα. Στα άλλοτε πολιτικά, φίλος Άδωνης, φιλτά τη δε αλήθεια. Η αλήθεια είναι πάντα με τη δικαιοσύνη, Άδωνη. Είναι αδικία αυτό που συμβαίνει. Άκου λίγο. Ειδικά μετά τη σημερινή μας εκπομπή, που απεδείχθη πόσο πραγματικά είναι τα λεφτά που νομίζετε ότι έχουμε όλοι εσείς οι μνημονιακοί, η πρώτη μου κίνηση θα είναι να καταψηφίσω τα μέτρα για να πάρουμε τους κρυμμένους θησαυρούς που είχατε στο σιρτάρι σας και εμείς οι κακοί μνημονιακοί δεν τους παίρναμε. Νομίζω όμως ότι ο καθένας κατάλαβε ότι δυστυχώς για μας άλλος δρόμος δεν υπάρχει. Παρά τα αυτά, δεν υπάρχει ένα μήνυμα. Μόνο στο μυαλό μας. Επειδή μου ήρθε ένα μήνυμα ότι δεν τολμάω να φέρω τον Ανδρέα Αθηναίο, θα επιδιώξω και σήμερα σε επόμενη εκπομπή να έχουμε τον καθηγητή τον κύριο Ανδρέα Αθηναίο. Που βοηθάει, η Ελευθό, θα το γεννήσει. Σε ευχαριστώ. Τον ηγέτη, τον στρατηγό που θα άγει το στρατό Άδωνη, δεν έχει ακόμα γεννηθεί. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Περιμένουμε λοιπόν τον στρατηγό, στους Έλληνες και στις Ελληνίδες. Ο στρατηγός άγει το στρατό. Δεν είναι Τζομπάνης. Ο στρατηγός σήμερα. Τούτοι οι Τζομπάνιδες κάθονται πίσω. Ο στρατηγός σήμερα στην κρισιμότερη στιγμή της χώρας είναι ο Πρωθυπουργός. Και πρέπει να το στηρίξουμε να κερδίσει η Ελλάδα τη μάχη για να μείνει όρθια. Γιατί αλλιώς, αγαπητοί κυρίες και κύριοι, θα πέσουμε σε αυτά και καταλαβαίνετε τι έχουμε να πάθουμε. Λοιπόν, σε ευχαριστώ πάρα πολύ γρήγορα να σε καλά. Πάμε σε μένα, παιδιά. Ευχαριστώ, καλά. Καταρχάς δεσμεύομαι ότι θα φέρω στην εκπομπή τον κύριο Ανδρέα Αθηναίο. Και δεσμεύομαι θα φέρω στην εκπομπή τον κύριο Ανδρέα Αθηναίο, γιατί κάποιος φίλος τηλεθεατής μου είπε ότι δεν τολμάω να φέρω αυτόν τον άνθρωπο. Θα τον φέρω. Θέλω πριν ή δυνατόν την ψήφιση των μέτρων να έχω φέρει οποιονδήποτε εσείς μου υποδείξετε που νομίζετε και που δέχεται αυτή την εκπομπή μου, βέβαια, γιατί ο Καμένος δεν δέχεται, ο Καζάκης δεν έρχεται, μου πείτε αυτούς που δεν έρχονται. Αν θέλουν να έρθουν και αυτοί, καμία αντίρρηση. Λοιπόν, όπου έχουν τη λύση για να βρούμε από αλλού λεφτά.
Θέλω όμως να σας πω, εις το λόγο της ανδικής μου τιμής, ότι δυστυχώς είμαστε τόσο άσχημα μπλεγμένοι που από αλλού λεφτά δεν υπάρχουν παρά μόνο στον κόμμα της φαντασίας. Και δυστυχώς οι λογαριασμοί, οι μισθοί και οι συντάξεις και οι υποχρεώσεις δεν πληρώνονται στον κόμμα της φαντασίας, πληρώνονται στον κόμμα της πραγματικότητας. Και οι πολιτικοί έχουμε την ευθύνη να λαμβάνουμε αποφάσεις με γνώμονα τον κόσμο της πραγματικότητας και όχι τον κόμμα της φαντασίας. Γιατί αν το κάνουμε αυτό, η καταστροφή θα είναι βεβαία και θα φέρουμε εμείς οι πολιτικοί, όχι ο λαός, την ευθύνη για την καταστροφή. Και εγώ αυτή την ευθύνη πάνω μου δεν θα την πάρω. Επίσης, να πω για να κλείσω το κομμάτι της εκπομπής, να πάω στα βιβλία, έχω κάτι τρομερά πακέτα σήμερα, να σας πω ότι όπως πάνε τα πράγματα και με τις γκρίνιες στους εταίρους και με τη δυσκολία του ΠΑΣΟΚ και με τη δυσκολία που έχει μεταξύ της Ευρωπαϊκής Ένωσης και των Διεθνών Νομισματικών Ταμείων και όλα αυτά τα οποία συμβαίνουν, δεν αποκλείεται να μην περάσουν και τα μέτρα από τη Βουλή και τότε θα ζήσετε όλοι εσείς τον αντιμνημονιακό παράδεισο που σας υπόσχονται. Μόνο που σε αυτή την περίπτωση εγώ θα ξέρετε ότι είχα κάνει το παν, είχα δώσει τον καλύτερό μου αυτό για να αποφύγουμε αυτό που πρόκειται να έρθει εάν δεν περάσουν τα μέτρα. Και σας διαβεβαιώ, εάν μία στο εκατομμύριο ή μία στις χίλιες ή μία σε 100, γιατί η πιθανότητα δυστυχώς αυξάνεται εκθετικά, δεν περάσουν τα μέτρα, το λέω για να καταγραφεί, γιατί είναι πια μια πιθανότητα υπαρκτή. Όλοι αυτοί που βλέπετε και μας βρίζουν το μνημόνιο θα εύχονται να τους είχε κοπεί η γλώσσα. Γιατί τέτοια θα ζήσουμε. Λοιπόν, και πάω τώρα στα πακέτα της σημερινής εκπομπής, αφού ευχαριστώ τον Γρηγόριο που ήρθα. Το έχω υποσχεθεί. Δεν θέλω κανείς να νομίζει ότι για οποιονδήποτε λόγο εγώ έχω την πρόθεση να κόψω τον λόγο από κάποιον ή να μην δώσω βήμα. Το αντίθετο, μου αρέσει η ελευθερία του λόγου, αλλά μου αρέσει να μιλάμε λογικά και πραγματικά. Κλείνοντας, δεν σχολιάζω την έναρξη εκπομπής, τον Γρηγόριο, τον φωνάξαμε κτλ. Εγώ θα καλέσω και άλλους. Θέλω σε εσάς που είστε οι πιο σκληροί επικριτές μου για τη στάση που έχω πάρει. Που αντιδράτε, γιατί ακούτε όλα αυτά και στα κανάλια. Θέλω να σας πείσω ότι δυστυχώς δεν υπάρχει άλλος δρόμος. Και πιστέξτε με, το έχω ψάξει όσο δεν φαντάζεστε. Αλλά δεν υπάρχει άλλος δρόμος. Παρά τα αυτά, επειδή δεν θέλω να φαίνεται ότι έχω αποκλείσει καμία φωνή, θα ψάξω και τον κύριο Αθηναίο και όποιον άλλον τυχόν μου προτείνεται. Εγώ θα τον καλέσω στην εκπομπή πριν την ψήφιση των μέτρων για να δούμε και να κρίνετε όπως κρίνετε, φαντάζομαι, σήμερα μόνοι σας. Να είστε όλοι καλά.